Σεσκλή, Κουτσουμπός, Τρούμπετο, Κουλουντρός, Αρτικονήσι. Μια συστάδα μικρών ταπεινών νησιών, εδώ στο νότιο άκρο της Ήμης, εδώ απέναντι από τα βορειοδυτικά παράλια της Ρόδου. Εδώ που έχει γραφτεί ιστορία, εδώ που έχουν γραφτεί παραδόσεις, εδώ που ενώνεται ο ελληνισμός με τη χριστιανοσύνη. Εδώ που ήκμασε ένας αρχαίος δήμος, ο Δήμος Τευτλουσίων, εδώ που πέρασε τα Άγια του βήματα ο Απόστολος των Εθνών, ο Απόστολος Παύλος, εδώ που ιδρύθηκε μια παλαιοχριστιανική από τις πρώτες εκκλησίες του Αιγαίου, εδώ που κάθε χρόνο, 29 Ιουνίου, γιορτάζουμε ένα ταπεινό εκκλησάκι στη μνήμη του Αγίου Παύλου. Χρόνια λοιπόν πολλά και του χρόνου, βοήθειά μας ο Άγιος Απόστολος Παύλος, βρισκόμαστε με τη χάρη του Θεού στα βήματά του, εδώ στο γνωστό Σεσκλή, όπου τα βήματα του Αποστόλου Παύλου τον οδήγησαν και εδώ, κατά την τρίτη περιοδία του, για να δοθεί αυτή η δυνατότητα και οι άνθρωποι, οι λίγοι που έμεναν πάνω στο Σεσκλή, στην Τευτλούσα τότε, να ακούσουν τον Λόγο του Θεού, να πάρουν την ευλογία του Αποστόλου Παύλου, να βαπτιστούν και να εγχριστιανιστούν. Μεγάλη ευλογία, συγκινητική η σημερινή μέρα και κάθε φορά που εορτάζουμε τη μνήμη των Πέτρου και Παύλου, εδώ στο Σεσκλή, που είναι μετόχιο της Ιεράς Μονής του Ταξιάρχου Μιχαήλ του Πανορμήτου, εν πολύ συγκινήσει τελούμε τη Θεία Λειτουργία, επικαλούμαστε την βοήθεια και τη σκέπη και τη φώτιση του Αγίου Θεού δια πρεσβειών του Αποστόλου των Εθνών Παύλου και εν κυρίω καυχόμεθα, διότι έχουμε την αίσθηση, όχι μόνο την αίσθηση, αλλά και την βεβαιότητα ότι ο Λόγος του Θεού που εσπάρει τότε σε αυτό εδώ πέρα τον τόπο, σε αυτό εδώ το νησί, ρίζωσε βαθιά και μεταλαμπαδεύθηκε σε όλα τα νησιά
της γύρω περιοχής και από εδώ ως αφετηρία ο χριστιανισμός απλώθηκε και η Εκκλησία του Χριστού ρίζωσε βαθιά στη συνείδηση των ανθρώπων. Αυτή η συνείδηση που είναι ζωντανή και σήμερα μας ταξιδεύει στο παρελθόν, στην εποχή εκείνη που με τόσες δυσκολίες και με τόση μεγάλη ταλαιπωρία έφτασε εδώ ο Απόστολος Παύλος και οι άνθρωποι που δέχτηκαν τον Λόγο του Θεού και ενθουσιάστηκαν από την παρουσία Του, γεύθηκαν την χάρη του Θεού, θέλησαν στη συνέχεια να αφήσουν ζωντανή την μαρτυρία της παρουσίας και του περάσματος του Αποστόλου Παύλου και έκτισαν την πρώτη παλαιοχριστιανική βασιλική εδώ στο επίνιο του νησιού για να έχουν τη δυνατότητα να λειτουργούνται, αλλά και για να μείνει εις τους αιώνες ζωντανή η μνήμη του περάσματος του Αποστόλου Παύλου από εδώ, από το Σισκλή. Τα χρόνια πέρασαν και οι αιώνες πέρασαν, οι συνθήκες οι καιρικές και όχι μόνο οδήγησαν στην κατάρρευση, ας το πούμε έτσι, της πρώτης βασιλικής, τα ερείπια της οποίας σήμερα υπάρχουν εδώ στο λιμάνι του Σισκλιού, αλλά η συνείδηση που είχε ριζωθεί πλέον στις ψυχές των ανθρώπων για να μην χαθεί κάτω από το νερό το πέρασμα του Αποστόλου Παύλου, θεμελίωσαν λίγο παραπάνω το εκκλησάκι του Αποστόλου Παύλου, εκεί που σήμερα λειτουργήσαμε και κάθε φορά λειτουργούμε τιμώντας τη μνήμη του. Και αυτό είναι μια μεγάλη πνευματική κληρονομιά για όλους μας. Ιδίως για εμάς που ζούμε και διακονούμε σε αυτόν τον τόπο, στη Σύμη, στην Ιερά Μητρόπολη πλέον της Σύμης, η οποία από το 2004 είναι αυτυπόστατη Μητρόπολη, με τη χάρη του Θεού και με τις ευλογίες και τις αποφάσεις του Οικουμενικού μας Πατριάρχου και της Αγίας και Ιεράς Συνόδου. Είναι η Ιερά Μητρόπολη Σύμης, που απαρτίζεται από τα νησιά την Τήλο, τη Χάλ και το Καστελόριζο, αλλά με έδρα τη Σύμη. Και η Σύμη λοιπόν έχει στην αγκαλιά της και το Σισκλή, το οποίο Σισκλή όμως ιδιοκτησιακά ανήκει στην Ιερά Μονή του Ταξιάρχου Μιχαήλ του Πανορμήτου. Και όπως λέμε και κάθε φορά τονίζουμε, η Ιερά Μονή του Πανορμήτου, γνωρίζοντας την αξία, την πνευματική αξία του τόπου αυτού, υπευλήθη στον κόπο και στα έξοδα να αγοράσει από τη Δημογεροντία της Σύμης τον τόπο αυτό, το νησί αυτό, και για να το έχει υπό την προστασία της, υπό την παρακολούθησή της, να το αξιοποιήσει και πνευματικά αλλά και υλικά, αλλά κυρίως και πάνω απ' όλα να κατοχυρώσει το καθεστώς, το ιδιοκτησιακό καθεστώς του νησιού. Αυτή τη δυνατότητα βλέπουμε ότι μας τη δίνει κάθε φορά η ιστορία του τόπου, διότι περνάμε με την εναλλαγή των χρόνων, των ετών, περνάμε διάφορες φάσεις και διάφορες δυσκολίες και χρειάζεται κάθε φορά, όχι χρειάζεται, ως μειόφελε θα έλεγα, να επιβεβαιώνεται αυτή η κατάσταση και αυτό το ιδιοκτησιακό καθεστώς του νησιού. Και πρόσφατα, τα τελευταία χρόνια, χρειάστηκε με την κατάρτιση του κτηματολογίου, έγινε εκεί ένα λάθος και έφυγε από την ιδιοκτησία πρόσκαιρα, δυστυχώς, ιδιοκτησία της Μονής, αλλά κατόπιν δικαστικής διαμάχης και αγώνα πολλού, καταφέραμε μέσω τελεσίδικης αποφάσεως του Αρείου Πάγου πάλι το Σισκλή, τα Σισκλιά να επανέβρουν και να επανέλθουν στην ιδιοκτησία της Ιεράς Μονής του Ταξιάρχου Μιχαήλ του Πανορμήτου, ώστε αυτός ο δεσμός, αυτή η σύνδεση, αυτό η αλυσίδα να είναι αραγής και να μην διαραγεί και στο μέλλον ποτέ. Με τη χάρη λοιπόν του Θεού έχουμε αυτή την αίσθηση ότι και εμείς αυτή τη στιγμή και κάθε φορά βηματίζουμε και περπατάμε πάνω στα βήματα του Αποστόλου Παύλου, τα οποία βήματα
έσταξαν υδρότα, αγώνα, αγωνία και ο λόγος του, ο οποίος ήταν πύρινος, διότι μέσα στην ψυχή του υπήρχε το πύρ, εκείνο το οποίο τον μετέτρεψε από διώκτη του χριστιανισμού σε διαπρίσιο κήρυκα του Ευαγγελίου. Αυτός λοιπόν ο αγώνας και αυτό το πύρ που ήταν εγκαθιδρυμένο στην ψυχή και στο μυαλό και στο ίνεολο του Αποστόλου Παύλου, ήρθε και εδώ και ακούμπησε και άφησε αυτή την άβρα, αυτή την μυρωδιά, αυτή την ευλογία της παρουσίας του Ιδίου, και εμείς έχουμε αυτή την δυνατότητα και αυτή την ευλογία να εμπνεόμαστε και να καθοδηγούμαστε πολλές φορές από το παράδειγμα το οποίο ο ίδιος ο Απόστολος Παύλος μας προτρέπει μέσω των επιστολών του να ακολουθούμε και εμείς. Φίλιον δι χαριστήριον, ο δάμος τευτλουσίων αγλάιον την πόλην τευτλουσίων ευεργετήσαντα πολλάκης. Έδοξε το δάμο τευτλουσίων εγύρε στήλη νηρή νηρέως το σημαίο. Τρία αποσπάσματα επιγραφών, τρία αποσπάσματα που δείχνουν ότι σε αυτόν εδώ τον ιερό τόπο και στην αρχαιότητα ακόμα ήκμασε ένας άλλος πολιτισμός, ένας ελληνικός κλασικός πολιτισμός, ένας πολιτισμός της κλασικής αρχαιότητας, εδώ που δημιουργήθηκε ο Δήμος Τευτλουσίων. Όσο και αν είναι παράξενο, πριν από αιώνες, εδώ ήκμασε ένας αρχαίος Δήμος. Ένας Δήμος που μαζί με τον Δήμο Σημαίων έκαναν μία από τις πρώτες ελληνικές ομοσπονδίες στις διάσπαστες τότε ελληνικές πόλεις. Το κοινόν περί των ενσήμε κατοικούντων. Εδώ, το 411 π.Χ. διεξήχθη μια κατεγραμμένη από το μέγιστο ιστορικό της αρχαιότητας, το Θουκυδίδη, ναυμαχία. Η ναυμαχία της Σήμης παρά την ίσο Τευτλούσα. Όπως συγκεκριμένα αναφέρει ο Θουκυδίδης στο έργο του «Ιστορίε», την περίοδο εκείνη του Πελοποννησιακού πολέμου οι Σπαρτιάτες υπό τον Θηραμένη συμμάχησαν με τον Περσία. Αρχηγός του Σπαρτιατικού στόλου ήταν ο Αστίοχος. Εν τω μεταξύ ο Αθηναϊκός στόλος υπό το Χαρμίνο ήταν σταθμμένος στη Σάμο. Οι δύο στόλοι πληροφορήθηκαν που βρίσκεται ο αντίπαλός τους, εξόρμησαν και ήρθαν εδώ, αντιμέτωποι στη θάλασσα της Σήμης. Η ναυμαχία ήταν αμφίροπη και ενώ αρχικά νικούσαν οι Αθηναίοι, επικρέσαν τελικά οι Σπαρτιάτες. Όπως μάλιστα περιγράφει ο Θουκυδίδης, οι Αθηναίοι για να αποφύγουν την πανολεθρία και αφού έχασαν 6 καράβια, τράπηκαν σε φυγή βρίσκοντας ασφαλές καταφύγιο που? Στο νησί Τευτλούσα. Στα υψώματα του Κολουντρού αλλά και στο Αρτικονήσι, τις δύο επίσης νησίδες των Σεσλιών, σώζονται περίοπτοι αρχαίοι θολωτοί τάφοι που οι κάτοικοι της Σήμης, σύμφωνα τις παραδόσεις του νησιού, από γενιά σε γενιά τους αποδίδουν σε τάφους αξιωματούχων που έπεσαν σε εκείνες τις μάχες. Εδώ, στη συνέχεια, βέβαια, αυτός ο τόπος ενώθηκε με τη μητέρα του Νησίδα, ενώθηκε με το μεγάλο νησί της Σήμης και αποτελούσε οικισμό της Σήμης και από εκεί και πέρα παρακολούθησε όλη την ιστορία της Σήμης. Παρακολούθησε τη μεγάλη ιστορία της Σήμης να αποτελεί αυτοτελή σχεδόν πολιτεία, αυτοτελή διοίκηση επί Βενετών, επί Υποτών και να τα καταφέρνει ο Δήμος Σημαίων, όπως όλοι ξέρουμε, ως μη δωριάλωτη περιοχή να πάρει προνόμια από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και να δημιουργήσει μια θαυμαστή αυτοδιοίκηση, μια αυτοδιοίκηση που σύμφωνα με ντοκουμέντα και μεγάλα περιγραφές που υπάρχουν ακόμα και στο Υπουργείο Εξωτερικών, στην ιστορική βιβλιογραφία ακράδαντα βεβαιωμένα, εδώ
να έχει δημιουργηθεί ένας πολιτισμός που κράτησε την ελληνικότητα πρότυπο σε ολόκληρο το Αιγαίο. Και βέβαια αυτά τα προνόμια που απέσπασε η Σύμη κατέληξαν να γίνουν και προνόμια και των άλλων μικρών νησιών της Δωδεκανήσου και βεβαίως και όλου του Αιγαίου. Η ιστορία των μη δωριάλωτων περιοχών των νησιών του Αιγαίου έχει να καταδείξει φοβερά πράγματα, γιατί καταφέρανε σε κατακτημένη περίοδο οι Έλληνες να πετύχουν και να ακμάσουν τις κοινωνίες τους, ειδικά η Σύμη το 18ο, το 19ο και στις αρχές του 20ου αιώνα. Ανέκαθε η Σιμιακή ήταν βαθιά θρησκευόμενη. Δεν είναι τυχαίο η σχέση που υπήρχε διαχρονικά από την εποχή της Δημογεροντίας με την Εκκλησία. Δεν είναι τυχαίο το 1791 η αγοροπολισία που έγινε μεταξύ της Δημογεροντίας και της Μονής του Πανορμήτη. Οι σχέσεις μεταξύ Εκκλησίας και Δήμου είναι άριστες και το βλέπουμε σε καθημερινή βάση. Έχει αναβαθμιστεί πάρα πολύ ο θρησκευτικός τουρισμός της Σύμης. Οι ενοριακές μας εκκλησίες είναι σε άριστη κατάσταση. Τα μοναστήρια που έχουμε στη Σύμη είναι μοναδικά και αυτό βέβαια δεν είναι τυχαίο. Είναι η καλή συνεργασία που υπάρχει μεταξύ του Δήμου, της Μητρόπολης αλλά και όλου του κόσμου. Του κόσμου του Σύμης που αγαπάει την Εκκλησία, αγαπάει τη θρησκεία, αγαπάει το Θεό και το δείχνει σε καθημερινή βάση έμπρακτα και όπως είπα και προηγουμένως, τα μοναστήρια μας είναι μοναδικά και νομίζω ότι είναι πάρα πολλά, είναι δεκάδες, νομίζω ότι είναι ρεκόρ για ένα τόσο μικρό νησί και με τόσο λίγο πληθυσμό να έχει τόσα μοναστήρια. Στη Σύμη η ζωή είναι στενά δεμένη με την ορθόδοξη χριστιανική θρησκεία και την Εκκλησία. Η χριστιανική πίστη αποτελεί βασικό στοιχείο της ταυτότητας των Σημιακών, βαθιά ριζωμένη στη συνείδησή τους για αιώνες, από τότε που ο Απόστολος των Εθνών πάτησε το πόδι του στα Σεσκιά. Η θρησκευτική ζωή είναι έντονη στη Σύμη, αλλά και ένα μεγάλο μέρος της κοινωνικής ζωής έχει επίκεντρο τις θρησκευτικές γιορτές, τις οποίες οι Σημιακοί τιμούν με όλες τις παραδοσιακές συνήθειες. Οι Σημιακοί καμαρώνουμε τις εκκλησιές και τα μοναστήρια μας. Αισθανόμαστε οικία μέσα στις εκκλησίες μας και στις σχέσεις μας με τους Αγίους. Αναγνωρίζουμε ποια καμπάνα σημαίνει από τον ήχο της. Επιδεικνύουμε άμυλα στη φροντίδα και την προβολή των ναών και των εξοκκλησιών που επιτροπεύουμε. Η ενορία μας καθορίζει και διατηρούμε πάντα εκείνο τον παλιό ιδιότυπο φανατισμό του ενορήτη που στηρίζει την εκκλησία της ενορίας του σε αντιπαραβολή με τις άλλες και αγωνιά για αυτήν. Στη Σύμη έχουμε πολλές εκκλησίες, 14 ενοριακούς ναούς στην πόλη και στις εξοχές έχουμε φημισμένες μονές, μονίδρια, παρεκκλήσια, εξοκλήσια, συνολικά 150. Οι Σημιακοί είμαστε περήφανοι για τα σεβάσματα της λατρείας μας και τα περιβάλλουμε με ευλάβεια, φροντίδα και αγάπη παρόμοια με αυτή που δείχνουμε για τα σπίτια μας. Οι ενοριακοί μας ναοί είναι μεγαλοπρεπείς, με εξαιρετική αρχιτεκτονική, επιβλητικούς τρούλους και θόλους, βοτσαλωτά προάβλια και ψηλά καμπαναριά.
Στο εσωτερικό τους, η ανώτερη αισθητική του χώρου υποβάλλει εκτός από την κατάνοιξη και μια απρόσμενη οικειότητα και ευχαρίστηση. Όμως ο πλούτος των ενοριακών μας ναών οφείλεται στις γενναιόδωρες οικονομικές ενισχύσεις όλων των πιστών, όλων των επαγγελμάτων. Έκαστος κατά την δύναμή του θεωρεί καθήκον του να συνεισφέρει στο ναό, είτε σε χρήμα, είτε σε είδος, είτε με προσωπική εργασία. Για τους πιστούς Σιμιακούς, η προσφορά στην Εκκλησία αποτελούσε και αποτελεί θέμα προσωπικής τιμής και κοινωνικής καταξίωσης. Αποτελεί ακόμα και ελάχιστη ανταπόδοση στην ευεργετική δραστηριότητα της Εκκλησίας στη Σιμαϊκή κοινωνία. Οι εποχές αλλάζουν, ο κόσμος αλλάζει, αλλά η ορθόδοξη πίστη και οι λατρευτικές εκδηλώσεις των Σιμιακών παραμένουν σταθερές και αναλύωτες, μέρος της ζωής και της ταυτότητάς τους. Ακόμη και την εποχή της τουρκοκρατίας, με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, οι Σιμιακοί είχαν τα προνόμια, αλλά όχι μόνο ως Δήμος, αλλά και ως Εκκλησία είχε προνόμια. Δεν άγγιξε ο Τούρκος ποτέ τα μοναστήρια, δεν άγγιξε ποτέ τις εκκλησίες και γι' αυτό βλέπουμε στη Σύμη δεν είναι τυχαίο που δεν έχει και κανένα τζαμί. Όπως είπα και προηγουμένως, το 1791 έγινε αγοροπολισία των Σεσκλιών από τον Πανορμήτη. Ο Πανορμήτης μαζί με τον Μιχαήλ Ρουκουνιώτη έπαιξαν τεράστιο ρόλο τα παλιά χρόνια, αλλά ακόμη και σήμερα πολύ περισσότερο. Και λέω από τα παλιά χρόνια γιατί η σχολή της Αγίας Μαρίνας που ιδρύθηκε και συντηρείται από την Εκκλησία σε συνεργασία πάντα διαχρονικά με την Δημογεροντία αλλά και με την τοπική αυτοδιοίκηση που εξελίχθηκε μετά. Η σχολή της Αγίας Μαρίνας, λοιπόν, όπως είπαμε προηγουμένως, αλλά και το Πανορμήτιο Γυμνάσιο Σύμης που δωρήθη από τη μονή του Πανορμήτη. Τα Σελχιά λοιπόν έχουν γράψει μία ιστορία τεράστια, αφού ο Απόστολος Παύλος πέρασε από το Σεσκλή, ένα ταξίδι του από Ρόδο για Κο σταμάτησε ή από Κο για Ρόδο σταμάτησε στα Σελχιά. Πρέπει κάποια στιγμή να ονομαστούν ως Ιερά Νησιά και πιστεύω ότι μπορούμε και εμείς να συμβάλλουμε όσο μπορούμε σαν Δημοτική Αρχή, σε συνεργασία πάντα με την Μητρόπολη Σύμης αλλά και με τον Άγιο Ηγούμενο της Μονής του Πανορμήτη. Με αυτά και με αυτά λοιπόν, με αυτές τις ουσιαστικές σχέσεις μεταξύ Εκκλησίας και Αυτοδιοίκησης, έφεραν σε αίσιο πέρας και κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό. Το 1791 όλες οι νησίδες Πέριξ της Σύμης είχαν έρθει στην κυριαρχία, στην ιδιοκτησία του Δήμου Σύμης. Τι συνέβη το 1791? Το 1791 ο Δήμος Σύμης μεταβίβασε τα Σεσκιά στην Εκκλησία, στην Ιερά Μονή του Πανορμήτη έναντι σοβαρού ανταλλάγματος. Και άραγε τι έκρυβε πίσω αυτό το αντάλλαγμα? Έγινε η μεταβίβαση για οικονομικούς λόγους ή μήπως έγινε για κάποιον σοβαρότερο πνευματικό λόγο που πράγματι αποκαλύπτεται μέσα από την ιστορία των Σεσκιών? Και να γιατί έγινε το συμβόλαιο του 1791 μεταξύ κοινότητας τότε Δήμου σήμερα Σύμης και Ιεράς Μονής Πανορμήτη υπό την εποπτεία της τότε Μητρόπολης. Τι έκρυβε αυτό το συμβόλαιο? Θα ανατρέξουμε σε ιστορικές πηγές, να δούμε τις συνθήκες της εποχής και συγκεκριμένα θα ανατρέξουμε σε ιστορικά πρώτα σύγγραμμα, ταξιδιωτικό σύγγραμμα ενός Οθωμανού θαλασσοπόρου, του περίφημου Πύρη Ρέης. Τι λέει λοιπόν ο Πύρη Ρέης σε σύγγραμμά του τον 16ο αιώνα? Λέει ότι αυτά τα νησιά που βρισκόμαστε εδώ, τα Σεσκιά, είχαν δύο ονόματα. Οι μεν Τούρκοι κατακτητές τα αποκαλούσαν Χαραμί Ανταλάρι. Τι θα πει? Κλεφτονίσια. Και κατά τον ίδιο τον Τούρκο συγγραφέα, οι Δυτικοί τα αποκαλούσαν με ένα άλλο όνομα. Τίο Πάουλο. Τα νησιά του Τίο Πάουλο.
τα νησιά του Αγίου Παύλου. Άρα οι Δυτικοί κάτι ξέρανε σύμφωνα με τις θεολογικές πηγές και τις παραδόσεις ότι συνέβαινε σε αυτά τα νησιά. Και όπως αναφέρει επίσης και ένας γνωστός στην ιστορία της Σύμης ιστοριοδίφης, ο Δημοσθένης Χαβιαράς, για αυτόν τον τόπο οι Δυτικοί είχαν χαράξει ήδη από τον 15ο αιώνα δύο χάρτες. Ένα χάρτη του Βιτσέντζιο Κορονέλη και ένα χάρτη του Όρφερ Ντάμπερ. Αυτοί λοιπόν οι δύο δυτικοί γεωγράφοι της εποχής, σύμφωνα με υφιστάμενους μέχρι σήμερα χάρτες που είχαν χαράξει, περιγράφουν ο μεν πρώτος το νησί των Σεσκλιών ως Σπόγγλι ντι Σαν Πάουλο, νησί του Αγίου Παύλου. Ο δε δεύτερος, το στενό που χωρίζει τα Σεσκλιά με τη Σύμη, με τον κόλπο του Πανορμίτη, ως Πασαντζιάντα ντι Σαν Πάουλο. Δηλαδή, αυτά τα νησιά είναι σημαδεμένα από την ιστορία, σημαδεμένα από την παγκόσμια, τολμώ να πω, ιστορία, ότι έχουν άμεση σχέση με τον Απόστολο των Εθνών, με τον Άγιο Παύλο. Αυτός λοιπόν ήταν ο λόγος που η Εκκλησία, σύμφωνα με τις συνθήκες της εποχής, ζήτησε από το Δήμο Σύμης να τις μεταβιβάσει το νησί, το σύμπλεγμα αυτό των Σεσκλιών. Γιατί ήθελε να κρατήσει απέναντι από βεβηλώσεις και κινδύνους που υπήρχαν εκείνη την εποχή τα νησιά κοντά στον ελληνισμό, κοντά στην Εκκλησία. Πέρα από την προφορική παράδοση, η οποία είναι ισχυρή, της ιδιοκτησίας της Ιεράς Μονής στο νησί της Τεφλούσας και κατ' επέκταση των Σεσκλιών όλων των παρακείμενων νησίδων, έχουμε το 1791 η αγοραπολισία, το πολιτήριο του κοινού της Σύμης προς την Ιερά Μονή, και αμέσως μετά, 8 Μαρτίου, είναι η αγοραπολισία, και 2 Απριλίου έχουμε, πέρα από την επιβεβαίωση του Μητροπολίτου Ρόδου Καλλινίκου, και τον αφορισμό σε εκείνον που θα αμφισβητούσε και θα διεκδικούσε στην πορεία του χρόνου το Σεσκλί από την Ιερά Μονή. Είναι χαρακτηριστικά τα λόγια τα οποία χρησιμοποιεί ο Μητροπολίτης Καλλίνικος, ο οποίος πρέπει να αναφερθεί ότι είναι και ο κτήτορας, δηλαδή επί της αρχιερατείας του ανακαινίστηκε η Μονή του Πανορμήτου το 1783, αγιογραφήθηκε η Μονή και τελειοποιήθηκε, και μέσα σε όλα αυτά είναι και η απόκτηση της νήσου Τεφλούσας, η οποία βοηθούσε και βοηθά μέχρι και σήμερα στην ζωή και τη συντήρηση της Ιεράς Μονής. Οψέποτε ήθελε να αποτολμήσει την ασκακία και δυστροπία κινούμενος, να διεγείρει ταραχάς, να ενοχλήσει το μοναστήρι ή των κατά καιρών τούτου ηγούμενων, ένεκεν τούτου του νησίου, αφορισμένος ή παρά Θεού Κυρίου Παντοκράτορος, κατηραμένος και ασυγχώρητος και μετά θάνατον άλυτος, επέτρε και ο σίδηρος λυθίσονται, αυτός δε ουδαμός. Έχει δε και εν την ψυχή του αντιμαχόμενον τον αρχιστράτηγον Μιχαήλ, έχοντας κατάρας των Αγίων 318 Θεοφόρων Πατέρων, των Ενικαία και των λοιπών Αγίων Συνόδων, έως σου λυθήσει της τιάφτης αναταραχής και αδίκου ενοχλήσεως.
Βλέπουμε λοιπόν πως δένει ο Μητροπολίτης Καλλίνικος τη σχέση μοναστηρίου και νησίδος Τευτλούσας, τα οποία στο διηνεκές παραμένουν αδιαμφισβήτητα ως προς την χρήση, τη χτίση και την ιδιοκτησία. Η διαφύλαξη αυτή των νησίδων απέναντι στις επιβουλές των Οθωμανών της εποχής φαίνεται καθαρά και από μια επόμενη πράξη, μια επόμενη πανηγυρική επίσης πράξη που έκρυβε τεράστια αγωνία και αποσκοπούσε σε έναν ιερό σκοπό. Ποια είναι αυτή η πράξη? Το 1869 ο τότε Μητροπολίτης Καλλίνικος ο Βεριαίος έβγαλε το λεγόμενο επιτίμιο μεταμελίας. Μια βαριά θρησκευτική πράξη που κανένας θα έλεγε τι σχέση έχει με τα θρησκεία. Αυτό το επιτίμιο απειλούσε με δύο τιμωρίες. Μία με τιμωρίες απέναντι της Κολάσεως και μία με τιμωρίες απέναντι του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Αυτόν έτρεμαν περισσότερο οι Οθωμανοί κατακτητές, οι Οθωμανοί κουσάροι και πειρατές. Είχαν ένα δέος απέναντι στον Άγιο και ήξερε τι έγραφε ο Μητροπολίτης. Ήξερε ότι είχαν ξεκινήσει να έχουν καταφύγιό τους στα Σεσιά και ήξερε ότι απειλείται να μετατραπεί ο Άγιος αυτός τόπος σε περιοχή των κατακτητών. Έτσι, με το επιτίμιο μεταμελίας κατάφερε η Εκκλησία και διασφάλισε το καταφύγιο των χριστιανών απέναντι σε τέτοιες επιβουλές. Η τοπική εκκλησία της Σύμης, σύμφωνα με την αρχαία παράδοση, οφείλει την ίδρυσή της στον πρωτοκορυφαίο Απόστολο Παύλο. Όλα ξεκίνησαν κατά την τρίτη αποστολική του περιοδία, μεταξύ των ετών 53 και 56 μετά Χριστόν, όταν επιβιβάστηκε σε ένα πλοιάριο από την Κο με κατεύθυνση τη Ρόδο. Όπως μας διασώζει λοιπόν η παράδοση, καταλυτικό γεγονός ήταν μια φουρτούνα. Μία από τις συνηθισμένες φουρτούνες του τόπου μας εδώ. Θα διαβάσω ένα σχετικό απόσπασμα από το βιβλίο των πράξεων. «Ως δε γένετο αναχθήνε ημάς, αποσπασθέντες από αυτόν, ευθυδρομήσαντες, ήλθομεν εις την Κο, τη δε εξής εις την Ρόδον, κακήθεν εις Πάταρα». Αυτή είναι ακριβώς η αναφορά του βιβλίου των πράξεων, κεφάλαιο 21, στίχος 1, στην οποία φρονώ ότι μπορούμε να στοιχειοθετήσουμε αυτή την πληροφορία της παραδόσεως του τόπου μας. Βέβαια, οφείλω να πω ότι ο Ευαγγελιστής Λουκάς, ο συγγραφέας του βιβλίου των πράξεων, δεν κάνει ειδική αναφορά στην Τευτλούσα. Και τούτο είναι απόλυτα λογικό, γιατί κατά τη συνήθη πρακτική του, οι αναφορές γίνονται σε μεγάλα νησιά, σε μεγάλες πόλεις, και όταν έχει κάτι να σημειώσει, συνήθως κάτι αρνητικό, κάτι περιπετειώδες, που εδώ προφανώς δεν υπήρξε. Έπειτα, σύμφωνα με τους σύγχρονους υπολογισμούς, ο Απόστολος Παύλος, σε όλες τις περιοδίες που πραγματοποίησε, διάνυσε περίπου 4.000 χιλιόμετρα. Φαντάζεται κανείς τι να πρωτοσημειώσει και ο Λουκάς και τι να πρωτοπεί. Ωστόσο, αν φανταστεί κανένας το χάρτη της περιοχής μας, διαπιστώνει με μια πρώτη ματιά ότι τα Σεσλιά βρίσκονται ακριβώς στη γραμμή της ναυσιπλοείας
σε μια ευθεία με απλά λόγια από την Κο στη Ρόδο. Κατά μεσής λοιπόν βρίσκονται και στα Σεσκλιά. Οπότε είναι μια φυσική εξέλιξη του ταξιδιού. Η φουρτούνα ήταν τέτοια ίσως που ο κυβερνήτης αναγκάστηκε, δανείζομαι τα της παραδόσεως, να γυροβολήσει έστω και προς στιγμήν επάνω στο νησάκι του Σεσκλιού. Εκεί οι κάτοικοι υποδέχτηκαν τους αναγκεμένους ταξιδιώτες, τους παρολίγο ναυαγούς, με μεγάλη εγκαρδιότητα, τους φιλοξένησαν. Αλλά εχμαλωτίστηκαν, θα έλεγε κανείς, από την προσωπικότητα του πιο επιβλητικότερου από αυτούς, που δεν ήταν άλλος από τον Απόστολο Παύλο. Το ευαγγελικό του κήρυγμα άγγιξε τις καρδιές του και ο σπόρος του Ευαγγελίου καρποφόρησε στους ανθρώπους αυτούς. Η θρησκεία της αγάπης τους κατέκτησε, άκουγαν πρωτοφανή πράγματα, τους άρεσαν, τους γλύκαναν τα αισθητήρια, την ακοή, την ψυχή τους. Οπότε, όταν ο Απόστολος μετά από λίγο αναχώρησε, ο σπόρος, όπως είπα, καρποφόρησε και ήταν θέμα χρόνου να περάσει και στη Σύμη, το Μητροπολιτικό νησί. Η Ιερά Μονή Πανορμήτου πάντα θεωρούσε τα Σεσκλιά ως το σημαντικότερο μετόχιο της Μονής. Τόσο οι διατελέσαντες ηγούμενοι, αλλά όσο και εφορίες, αλλά και οι υπηρεσίες, εκτελώντας πάντοτε τις εντολές της Ιεράς Μονής, είχαν σαν κόριο οφθαλμού πάντα την Ιερά Μονή Πανορμήτου, τη φύλασαν. Τόσο από ιεράς πλευράς, διότι ο Απόστολος Παύλος πιστεύετε ότι πέρασε και δίδαξε στην Ιερά Μονή στα Σεσκλιά, καθώς βέβαια και ότι η Ιερά Μονή πάντα αξιοποιούσε αλλά και συνεχίζει να αξιοποιεί τα Σεσκλιά με ήπιες γεωκτηνοτροφικές εγκαταστάσεις, εργασίες, αλλά έχει και εκτροφές εγωπροβάτων. Επίσης υπάρχει μία αναφορά ότι στα Σεσκλιά κατοικούσαν πολλοί κάτοικοι από τη Σύμη και πολλές οικογένειες. Μεταξύ αυτών δεν ήταν και του παππού μου, η οικογένειά του, οι οποίοι έμεναν στα Σεσκλιά για πολλά χρόνια. Ο παππούς μου εγκαταστάθηκε εκεί πριν από το 1940, ήταν κυπουρός της Ιεράς Μονής Πανορμήτου στα Σεσκλιά και βοηθούσε βέβαια, ήταν στο Μεγάλο Μπαξέ, όπου η παραγωγή ήταν πάντα πολύ μεγάλη, τόσο σε πάρα πολλά αγαθά, από φακές, φασόλια, σισάμι, πατάτες, πολλά φρούτα, κυρίως πεπόνια, καρπούζια. Είχαν πολλά χτήματα και έκαναν και πάρα πολλά αρωματικά κρασιά. Έχουμε μια καταπληκτική μορφολογία εδάφους, ένα παιδινό χώρο που μπορεί να καλλιεργηθεί, μπορεί να υποστηρίξει ο πρωτογενής τομέας του νησιού. Άλλωστε, μέχρι πρόσφατα τα βιβλία της Μονής σημειώνουν για καλλιέργειες από πατάτες, από σουσάμι, από δημητριακά διάφορα, φακί, μέχρι και καρπούζια. Αυτό συνέβαινε πάντοτε. Επίσης βοηθούσε και τους τσοπάνιδες όταν τσοπάνευαν εκεί τα πρόβατα όχι μόνο στα Σεσκλιά αλλά και στα γύρω νησάκια που ανήκουν στα Σεσκλιά, όπως είναι ο Κουλουντρός, το Αρτικουνήσι, το Τρούμπετο, η Κουτσούμπι. Πάντα δηλαδή βοηθούσαν σε όλες τις εργασίες οι οποίες υπήρχαν εκεί. Ο παππούς λέγεται ότι κατά τη διάρκεια, ας πούμε, στη διάρκεια του πολέμου, στον κάμπο κάτω, περίπου 50 με 60 γυναίκες
πάντα συμμετείχαν εκεί κατά το θέρισμα που γινότανε. Υπήρχαν δε πολλοί τσοπάνιδες, οι οποίοι έκαναν την εποχή εκείνη και τυριά, μυζήθρες, βούτυρο, ακόμα εκμεταλλευόντουσαν και το μαλλί το οποίο έκοβαν από τα κατσίκια, από τα εγωπρόβατα. Τέτοιοι αναφέρει ο πατέρας μου, τα ονόματα ορισμένων εξ αυτών, εγώ βέβαια δεν τους γνωρίζω, ήταν ο Γιάννης ο Τσουβαλάς, ο Ηλίας ο Τσουβαλιάς, επίσης ήταν ο Αθανάσιος Σεμερζάκης και πολλοί άλλοι. Ο πατέρας μου δεν γράφει, ο Νικόλαος Κρητικός γράφει ότι το Σεσκλή την εποχή εκείνη με την παραγωγή που είχε βοήθησε τους κατοίκους του νησιού ώστε να μπορέσουν να επιβιώσουν και από τα δεινά του πολέμου τα οποία υπήρχαν. Στο Σεσκλή βέβαια είναι και τυχερό διότι υπάρχουν και δύο πηγές με γλυκό νερό, όπου η μια είναι στο κάτω νερό και η άλλη είναι πάνω στο πάνω νερό. Πάντα το νερό που ήταν στο πάνω θεωρείται πολύ καλύτερης ποιότητας από το κάτω νερό. Υπάρχει όμως και μέσα στον κάμπο και γλυφό νερό, το οποίο είναι λίγο εφάλμυρο, το οποίο χρησιμοποιούνται πάντα για τις καλλιέργειες. Αυτό λοιπόν βοήθησε ώστε να υπάρχει πολύ μεγάλη παραγωγή και να μπορεί έτσι να βοηθηθεί και το υπόλοιπο νησί. Τα Σεσκλιά, όπως άλλωστε κάθε τμήμα, κάθε ελάχιστο μέρος του αρχιπελάγους του Αιγαία, γράφουν από μόνο τους έναν τόμο ιστορίας με χρυσές σελίδες για τον ελληνισμό, χρυσές σελίδες για τη χριστιανοσύνη, από την ιστορία των Ελλήνων, από τις παραδόσεις της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Ξεκινώντας από τον Δάμο Τευκλουσίων, καταλήγοντας στα συγγράμματα του Θουκυδίδη για τα Σεσκλιά και για τα διαδραματισέντα εδώ στον πόλεμο τον Πελοποννησιακό μεταξύ Σπαρτιατών και Αθηναίων, φτάνοντας στον Απόστολο Παύλο και στα βήματά του στον Ιερό αυτόν τόπο, καταλήγοντας πάλι στη μία από τις πρώτες παλαιοχριστιανικές εκκλησίες που ιδρύθηκαν στη Δωδεκάνησο και στον Αιγαιακό χώρο, τι έχουμε να πούμε για τα Σεσκλιά? Έχουμε να πούμε ότι αποτελεί ένα φάρο στο Αιγαίο Πέλαγος, ένα φάρο στην εσχατιά του Αιγαίου, ένα φάρο που η Εκκλησία, η Μητρόπολη της Ήμης και ο Πανορμήτης τον κρατούν αναμένο και θα τον κρατούν πάντα αναμένο και τους ευχαριστούμε πολύ.